Γεια σας παιδιά, στην Gamer 16 εδώ. Σήμερα είμαι μαζί με τον... Φύγε. Μαζί με τον Emerland. Κανονικά ήθελε να γράψει Emerald. Αλλά έγραψε Emerald Boy και Puppy Girl. Μην παράγετε. Άντε, σας έχω και τις δύο. Κοιτάξτε, άλλαξα skin. Είναι cool. Είναι πολύ... Φύγε. Τα πάρω. Πάμε για μάινι. Με τι ξύλο βλάκ. Στο παιδάκι Iron που είμαι. Ναι, μείνε και εγώ θα κάνω λίγο ξύλο να μας κάτσει αυτές. Ναι, και το δικό μου. Και εγώ θέλω. Πάνω κόψω. Εγώ κόβω ξύλο. Κόβει ο κόψει το σημάδι. Ωραία. Έχει και πολύ τέτοιο. Cool. Ωραία. Εδώ, στο σπίτι του Emerald Boy. Που ήθελα να γράψει Emerald Boy, αλλά τώρα έγραψε Emerald Boy. Έκοψα ξύλο, έρχομαι. Όχι, πόσα έκοψε. 6 κομμάτια. Μαρία, κόψε και εσύ. Θα φτιάξω εγώ πρώτα να φτιάξω για μένα. Θα φτιάξω και μετά για όλους. Ωραία. Δεν θα μας πάρει πάρα πολύ να βρούμε diamonds. Φόρε φίλοι. Ένα. Ναι. Ομιτζή. Βροχή guys. Βροχή. Είμαστε στο περιστέρι και έχει πιάσει βροχή. Δυστυχώς δεν έχει πολύ iron εδώ, τέλος πάντων. Πού πήγε η άλλη? Μαρία. Νάτι. Μαρία, μπες μέσα. Πέσε κάτω. Μπες. Πέσε κάτω. Χαλίσε ζωή. Ρε την πετάει. Α, εντάξει. Νόμιζα ότι χάκαρες. Κάτσε φτιάχνω ένα stone pickaxe. Παίρνω ένα κομμάτι iron. Τι πολύ iron ρε φίλε. Ναι, αλλά πάμε να κόψουμε coal. Όπα, έχει κι άλλο εδώ κάτω. Έλα, έχω Μάζεψε coal. Δεν Περίμενε. έχω πικάξει το. Έλα κάτω. Τι λες. Μαρία, δώσε αυτό στον Νικό. Στον σου πέταξα. Πέταξα. Τι. Πίκαξ. Δεν έχω. Μάζεψε το πίσω σου. Άστε γιατί Μάζεψε Νίκο coal. με το... Και εγώ πάω πιο βαθιά να βρω iron. Ρε, με αυτό το πίκαξ που μου έδωσε. Sorry ρε πρέ. Δεν έχω... Άλλο. Ναι ρε φίλε, όμως χρειάζομαι ξύλο. Ω, σπόνερ! Σπόνερ! Σπονώ. Φτιάξε ζόρτ, φτιάξε ζόρτ! Φέρε good. Μην ανησυχείς. Φτιάξε ένα crafting table. Φέρε ένα crafting table. Πού πάει αυτή? Πήγε όλο. Χαζό είναι. Τι πάνε. Φέι, Μαρία, φέι. Έρχεται και το άλλο. Μαρία, κόψε ξύλο. Γιατί? Εγώ ξεκινάω να φτιάξω ζόρτ, έτσι. Για να έχουμε ξύλο, Μαρία, δεν έχω ξύλο. Είσαι αυτό εκεί που πέρανα. Μπορώ φίλε, φτιάχνω ζόρτ να πάω να πάρω. Ωραία. Θέλω κι εγώ πικάρ. Φίλε, είναι πάρα πολλά. Θέλω πικάρ. Αυτό έχει iron sword. Α, όχι, shovel είναι. Θέλω πικάρ. Πίκαξ λέγεται, όχι πικάξ. Πίκα. Λοιπόν, φτιάχνω δρόμο. Ένα. Έπεσε. Είσαι έλεος. Εγώ είμαι. Νίκο, κάνε μπάντα. Πάω να πάρω τα items μου. Γράφει. Πήγαινε. Γράφει. Λοιπόν, από εδώ κάτω πες να είναι. Γράφει. Τι. Το βίντεο. Ναι, γράφει, γιατί. Λοιπόν, είναι. Όμιτζι. Έσβησε τα τέρατα. Για 2 λεπτά γιατί. Να πάρει τα πραγμάτά μου γιατί δεν γίνει χαμός και λαγκάρω κιόλας. Και τα δικά μου. Μόλις πες. Πού είναι το ζόρτ, να το. Μαρία, θυμάσαι που είναι η τρύπα. Ναι. Περίεργο αυτό ακούστηκε. Αυτό ακούστηκε από τον Νίκο, ξέρετε. Σπάστε σπόνερ και παίρνω με τα chest. Μπείτε και εσείς μέσα, guys. 1 λεπτό ρε. Να. Σπάστε και παίρνω HP. Παιδιά, Και βάζω ξανά τα τέρατα. παιδιά, έχουμε 10. Iron, πολύ iron. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. 8 κομμάτια. Τώρα κλείσε την. Γιατί ρε? Γιατί.
είπατε. Περίμενα μαζί. Πάει ξύλο. Α, καλά. Εγώ έχω σπάσει. Θα σου πω εγώ πώς. Θέλω το όρτσις άμα μπορείτε, αλλά δεν έχω βρει coal. Αυτό κάνω. Γι' αυτό σου είπα, Λίζα, γιατί μου Βλέπω το όνομά σου, Νίκο, και της Μαρίας. αλήθεια, πού είναι η Μαρία. Είναι έξω από την επιφάνεια και κόβει ξύλο. Τώρα ανεβαίνω πολύ προς τα πάνω, πως και βρω καθόλου coal. Πού είστε, δεν θυμάμαι. Έχω που πέσει είναι στην εκεί. τρύπα. Και αυτό άκουσα και περίεργο, εντάξει. Εκεί πέρα. Ναι, τον κάνει. Εκεί πίσω, πίσω. Εκεί ακριβώς. Έλα Μαρία, πες μέσα. Και άλλο iron. Μόνο coal δεν βρίσκω. Κι άλλο coal. Μάζεψε και ελάτε προς τα μένα. Δεν βρίσκω τη σπηλιά. Πόσο noob είσαι. Λοιπόν, πίνω λίγο κάτω το τάμπλετ μου. Ένα λεπτό. Να. Είσαι πολύ noob. Είσαι πάρα πολύ noob. Είσαι πάρα πολύ noob. Θέλω να μου φτιάξεις τέτοια. Εντάξει. Σε παρακαλώ. Τι... Θα φτιάξω ένα iron sword για όλους. Για να ξέρετε. Περιμένετε. Coal, άντε γεια! Μην ανοίξεις τέρατα. Δεν θα το ανοίγω. Βρήκα coal όμως. Άντε γεια. Άντε. Πήρα wood. Καλά ναι. Έλα ρε Μαρία, κατέβαλ. Έλα λίγο στη σπηλιά να τελειώνουμε. Ήρθε κάποιος. Ποιος ήρθε σε μένα. Α. Φύγε. Θέλω τέτοιο. Θα φτιάξει Ζόρτζ. Περιμένετε, δεν έχω coal για να ψήσω το iron. Φύγε. Coal έχω πάρα πολύ. Μάζεψε το crafting table εκεί πέρα, Μαρία. Δεν ξέρω από πού έπεσες. Πώς εννομπίστε. Κι άλλο coal, δεν το χρειάζομαι. Α, εντάξει, βρήκα. Κι άλλο iron. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Μολυσμένο νερό. Εντάξει, σιγά. Πολύ iron. Δεν ξέρω αν το είπα αυτό. Ρε Κώστα, από εδώ είσαι. Ναι. Γιαγιά, σταμάτα, Πού είσαι ρε Κώστα. Εγώ μάζευα μόλις τώρα λίγο iron. Εδώ βρήκα πες. Τα έχω μαζέψει εγώ. Είχε 8 κομμάτια iron μέσα. Νουμπά. Ποιος νουμπάς ρε. Θες άρεσε και να σε σκοτώσω Να τώρα. πέσει από εδώ κάτω. λέω. Να πέσει από εδώ κάτω. Τι. Καλά τώρα. Gold. Βρήκα gold. Τι είναι αυτό. Χρυσός. Και εγώ έχω με προσθέσα. Να πήκαξε τώρα εδώ γρήγορα. Σε παρακαλώ, φτιάξα μου. Σε παρακαλώ. Ένα λεπτό να μαζέψω το gold. Θα το χρειαστούμε για apples, golden apples. Apples για τη διαστομία. Iron. Πόσο και άλλο gold. Λάβα. Χαίρομαι πολύ για τη λάβα. Ίσια είναι. Τι. Ίσια. Πήγα να σε τρύπα. Κι άλλο. Λάβα. Μην πέσει μέσα, τελείωνε. Gold. Πού ρε. Έρχομαι. What? Έρχομαι. Με τι θα το μαζέψετε ρε έξυπνη. Εγώ έχω το iron cup. Άλλα ρε φίλε. Τι έγινε πάλι. Κοίτα μου, δεν θα καταλάβω. Έλα εδώ Μαρία. Πώς να ανεβώ. Θα φτιάξω. Έρχομαι εγώ, καθίστε. Ήρθα εγώ με το... Κάνεις με σκοτώνει. Ο Νίκος. Λίγο. Εγώ βρήκα τον gold και το μαζεύω. Σε παρακαλώ. Τώρα. Μιλάμε εδώ για gold mine. Κάνω. Ναι. Θα πάει πολύ κάτω. Κώστα, βοήθησε λίγο τη Μαρία να ανέβει. Θέλω να κάνω κάτι. Βρήκα κι άλλο gold. Δεν. Μην δουλεύεις! Μόνο εγώ δεν τα βλέπω. Αλλά σπασμένο και τα πήρα. Οκ, εγώ τα είχα σπάσει. Μέσα. Λάκα, βοήθησε λίγο τη Μαρία να έρθει σε εμάς. Δεν μπορώ, βρήκα κι άλλο gold. Όχι, iron είναι. Και εδώ πέρα. Την έκανα. Τώρα. Έπεσε. Και χάσα και τον gold. Μπράβο ρε. Αυτό είναι τέρατα. Αλλά Νίκος έκανε βλακεία και έπεσε στη λάβα. Κάποιος να πάει να τα πάρει. Πού είναι. Έπεσε στη λάβα. Ας
κάηκαν στη λάβα. Δεν υπάρχει επιστροφή. Όλα. Εντελώς. Μην ανησυχείτε guys, έχω εγώ για να φτιάξω armor τουλάχιστον για μένα. Να φτιάξω για... Τι θέλει! Πω. Επιτέλους η Μαρία κατάφερε και βγήκε. Έγινε κάτι θεϊκό τώρα. Ένα θαύμα. Μαρία μάθα να παίζει Minecraft. Έμαθες να παίζεις Minecraft. Α, νόμιζα. Έπεσε τη λαβά. Παιδιά, δεν ξέρω από πού πάω να κατέβω. Αλλού Τι σου φταίω εγώ. Κώστα, μείνε εκεί που είσαι. Κώστα. Μη τολμήσεις να με ρίξεις στη λάβα. Έχω όλο το gold. Όχι ρε, δεν ξέρω πού είσαι. Λοιπόν guys, δεν μιλάμε για τους καλύτερους παίκτες του Minecraft. Κώστα, αυτό σε παρακαλώ. Είσαι... Λοιπόν, σκύβω. Κάποιος... Βλέπω μέχρι που πρέπει να πάω. Σκύβω. Cobblestone, Κάποιον βλέπω εκεί. cobblestone. Μαρία, άστα. Βοήθεια. Βοήθησέ τη λίγο ρε. Δεν μπορώ αυτή τη στιγμή, είμαι σε ένα μέρος. Δεν μπορώ. Wow. Και μετά θα μου το πάμε. Νίκο, βοήθα λίγο τη Μαρία. Με τα ρούχα. Όχι. Με τα ρούχα. Ένας παίκτης. Παίκτρια μπορώ να πω. Σταμάτα παιδιά. Λίγο, δεν βγήκε βασικά από τον κόσμο. Γιατί έτσι το έπεσε στη λάβα. Τέλος πάντων, μάζεψα λίγο ακόμα cobblestone ώστε να καταφέρω να φτάσω εκεί πέρα. Δεν ξέρω. Εγώ δεν βοηθάω αυτή τη στιγμή. Πού είναι η λάβα ρε. Έχει κολλήσει. Πρέπει να χακάρω φίλε, έλα τώρα. Iron. Αλλά δεν σε βλέπει. Βασικά σε βλέπει. Ένα. Άντε γεια. Πού είσαι. Όπα. Μην πέσει στη λάβα. Μη κολλάει το τάλι μου, το έχω να αφήσω λίγο να το κοιτάξω. Στο καλά είναι η Μαρία τώρα. Δεν καταφέρω να σας δω, βλέπω μόνο το Emerald Boy που είναι πίσω μου. Σπάω λίγο. Και αν ρε φίλε. Το τάβλετ μου κάνει βλακίες. Και το δικό μου σπάει μόνο. Εμένα γυρνάει μόνο, δεν μπορώ να το στύψω καλά. Να το κουμαντάρω που λέει. Κόλλησα. Τέλος πάντων παιδιά, αυτό είναι το σημερινό επεισόδιο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like, κάντε